Μια σειρά η οποία με έχει τραυματίσει ψυχολογικά, αλλά δεν μπορώ να μην τη συστήσω. Η δεύτερη διλογία μου άρεσε περισσότερο από την πρώτη. Ακούστε με. Το δεύτερο βιβλίο της διλογίας, Redeeming Six, το Saving Six είναι το πρώτο, από τα αγόρια του Τόμε. Ολοκλήρωση της ιστορίας, του love story δηλαδή, της Ифα και του Joy. Ουσία ακολουθούμε τις τραυματικές ιστορίες αγάπης παιδιών οι οποίοι φοιτούν στο Tomen College, στο ιδιωτικό σχολείο Tomen. Τώρα έχουμε τον μεγάλο αδερφό και την κοπέλα του. Μια πολύ τραυματική ιστορία, θα έλεγα, η οποία είναι για γερά στομάχια. Προσοχή στα trigger warnings. Είναι μια σειρά η οποία είναι για 18 άνω και πρέπει να είστε καλά ψυχολογικά όταν θα την ξεκινήσετε. Εδώ πέρα έχουμε να κάνουμε με διάφορα θέματα, τραυματική παιδική ηλικία, ένα love story το οποίο έχει περάσει πάρα πολλά και μέχρι και το τέλος δεν ξέρεις πού θα καταλήξει και αν θα καταλήξει. Έχουμε να κάνουμε με ουσίες, addiction και τα σχετικά. Οπότε προσοχή. Αυτή τη σειρά πραγματικά σας τη συστήνω ανεπιφύλακτα. Η ιστορία του Joy με άγγιξε πάρα πολύ και ενώ στην πρώτη διλογία νευρίαζα μαζί του, σε αυτά τα δύο βιβλία κατάλαβα τι τον κάνει τόσο μοναδικό και είχε το redemption arc, θα λέγαμε, στα μάτια μου. Οπότε σας το προτείνω ανεπιφύλακτα. Κυκλοφορεί από εκδόσεις Ψυχογιός. Τα 4 βιβλία είναι ήδη μεταφρασμένα και περιμένουμε τα επόμενα.